Το κινέζικο Grand Prix είχε πολύ δράμα. Όταν πραγματικά αρχίζεις να αναλύεις τις λεπτομέρειες, υπάρχει ένας εκπληκτικός αριθμός αφηγημάτων που διατρέχουν το δεύτερο Grand Prix του 2026. Είχαμε ένα νέο νικητή, αρκετές εγκαταλείψεις, αρκετούς οδηγούς που σημείωσαν εξαιρετικές επιδόσεις και είχαμε επίσης μερικές ομάδες που έφυγαν από το Σαββατοκύριακο με σοβαρά ερωτήματα σχετικά με το πού βρίσκονται σε αυτή τη νέα εποχή της Φόρμουλα 1. Ας δούμε λοιπόν σήμερα μερικά από τα μεγαλύτερα highlights του Σαββατοκύριακου και ας αφιερώσουμε βέβαια χρόνο για να κατανοήσουμε τι μπορεί να σημαίνει κάθε μία από αυτές τις επιδόσεις για το μέλλον. Ξεκινάμε με ένα από τα πιο επώδυνα Σαββατοκύριακα που θα μπορούσε να βιώσει οποιαδήποτε ομάδα στη Σανγκάη, και αυτήν η ομάδα δεν είναι άλλη από τη McLaren. Στα χαρτιά φαινόταν ήδη ένας δύσκολος αγώνας για αυτούς. Ακόμα και πριν σβήσουν τα φώτα, η McLaren δεν φαινόταν να έχει το ρυθμό που χρειαζόταν για να αμφισβητήσει τις ομάδες που αγωνιζόταν στην πρώτη γραμμή. Οι Mercedes και οι Ferrari φαινόταν άνετα πιο γρήγορες κατά τη διάρκεια τόσο των δοκιμών όσο και των κατατακτήριων, και η McLaren φαινόταν πιθανό να περάσει τον αγώνα κάπου πίσω από αυτό το κορυφαίο γκρουπ. Αλλά στο τέλος δεν είχαμε καν την ευκαιρία να δούμε πώς θα εξελισσόταν ο αγώνας τους, επειδή κανένα από τα αυτοκίνητά τους δεν έφτασε στη γραμμή εκκίνησης. Τόσο ο Λάντο Νόρις όσο και ο Όσκαρ Πιάστρι αναγκάστηκαν να αποσυρθούν πριν καν ξεκινήσει ο αγώνας, αφήνοντας τη McLaren ίσως με το χειρότερο δυνατό αποτέλεσμα. Διπλό DNS. Με την πρώτη ματιά φαινόταν σαν κάποιο είδους κοινή βλάβη, κάτι σοβαρό που είχε βγάλει εκτός λειτουργίας και τα δύο αυτοκίνητα, αλλά σύμφωνα με την ομάδα αυτό δεν ίσχυε στην πραγματικότητα. Αντιθέτως, φαίνεται ότι δύο εντελώς ξεχωριστά ηλεκτρικά προβλήματα επηρέασαν τις μονάδες ισχύως και στα δύο αυτοκίνητα. Δεν ήταν συνδεδεμένες, δεν ενεργοποιήθηκαν από το ίδιο σφάλμα, απλώς συνέβησαν μέσα σε ένα πολύ σύντομο χρονικό διάστημα. Γι' αυτό η όλη κατάσταση γίνεται ακόμη πιο απογοητευτική όταν λαμβάνουμε αυτά υπόψη για τη McLaren. Ξέρετε, μερικές φορές ο μηχανοκίνητος αθλητισμός παράγει απλώς αυτές τις βάναυσες συμπτώσεις όπου όλα πάνε στραβά ταυτόχρονα. Πέρα όμως από την άμεση ταπείνωση της μη εκκίνησης του αγώνα, η McLaren έχει επίσης ένα βαθύτερο πρόβλημα να αναλογιστεί. Ακόμα και αν τα δύο αυτοκίνητα είχαν εκκινήσει τον αγώνα κανονικότατα, η πραγματικότητα είναι ότι κατά πάσα πιθανότητα δεν θα μπορούσαν να προκαλέσουν τις ομάδες που βρίσκονται στους σοβαρούς πόντους. Η ίδια η McLaren εξάλλου έχει υποστηρίξει ότι το κύριο πρόβλημά της αυτή τη στιγμή δεν είναι το κενό γνώσης με την μονάδα ισχύως της Mercedes. Αντιθέτως, η ομάδα πιστεύει ότι το σασί της απλώς δεν έχει αναπτυχθεί πλήρως ακόμη. Με άλλα λόγια, το αυτοκίνητο δεν έχει φτάσει στο επίπεδο που η McLaren περίμενε. Αυτό είναι κάτι που θεωρητικά μπορεί να βελτιωθεί με την πάροδο του χρόνου, με αναβαθμίσεις και με ανάπτυξη, αλλά εντωμεταξύ η ομάδα πρέπει επίσης να αποφύγει Σαββατοκύριακα όπως αυτά στη Σανγκάη, όπου φεύγουν με 0 βαθμούς. Επειδή εάν η McLaren καταφέρει να ξεκλειδώσει την απόδοση αργότερα στη σεζόν και επιθυμεί να κάνει άμυνα στο πρωτάθλημα κατασκευαστών, δεν θα έχει μεγάλη σημασία αν έχει μείνει ήδη πολύ πίσω στην κατάταξη. Και με αυτά πάμε να στραφούμε σε μια πιο θετική ιστορία, μια άκρως πιο θετική ιστορία, επειδή ένας από τους μεγαλύτερους πρωταγωνιστές του Σαββατοκύριακου στην Κίνα φέτος ήταν ο Λούις Χάμιλτον. Το να τερματίζεις τρίτος μπορεί να μην σημαίνει πολλά όταν έχεις 7 παγκόσμια πρωταθλήματα, αλλά αυτό το συγκεκριμένο αποτέλεσμα είχε πολύ μεγαλύτερη σημασία από ένα τυπικό βάθρο. Αυτό ήταν το πρώτο βάθρο του Χάμιλτον σε Grand Prix με τη Ferrari. Και όταν κοιτάξετε ολόκληρο το Σαββατοκύριακο που σημείωσε ο Βρετανός, είναι πιστεύω δίκαιο να πούμε ότι ήταν μια από τις πιο δυνατές του εμφανίσεις από τότε που μετακόμισε στο Μαρανέλο. Ο ίδιος ο αγώνας ξεκίνησε λαμπρά για αυτόν. Ο Χάμιλτον στην πραγματικότητα ηγήθηκε του πρώτου γύρου του Grand Prix, τοποθετώντας αμέσως τον εαυτό του ακριβώς στην πρώτη γραμμή. Μετά την περίοδο του αυτοκινήτου ασφαλείας, συνέχισε να αποτελεί σημαντική παρουσία στη μάχη για τις θέσεις του βάθρου.
Μία από τις πιο ενδιαφέρουσες στιγμές επίσης ήρθε όταν βρέθηκε να κυνηγάει τον οδηγό της Mercedes, Κίμι Αντονέλη, ο οποίος ήταν και επικεφαλής του αγώνα εκείνη τη στιγμή. Ο Χάμιλτον, ωστόσο, δεν είχε το ρυθμό για να εξαπολύσει μια επιτυχημένη επίθεση, ωστόσο παρέμεινε αρκετά κοντά για να κρατήσει τον Αντονέλη υποπίεση για ένα σημαντικό χρονικό διάστημα. Και μετά, πώς μπορούμε να ξεχάσουμε την εσωτερική μάχη της Ferrari. Σε αρκετά σημεία κατά τη διάρκεια του αγώνα, ο Χάμιλτον και ο Λεκλέρ πάλευαν για την τελευταία θέση του βάθρου. Αυτές οι στιγμές είναι πάντα ευαίσθητες για κάθε ομάδα, επειδή θέλεις και οι δύο οδηγοί να πιέζουν σκληρά, αλλά πρέπει επίσης να κρατήσουν αποστάσεις για να αποφύγουν περιττές επαφές. Ο Χάμιλτον εν τέλει νίκησε το Λεκλέρ στην μεταξύ τους πεντακάθαρη μάχη, εξασφαλίζοντας την θέση που αργότερα θα γινόταν το τελευταίο σκαλί στο βάθρο. Συνολικά, ήταν ίσως το πιο ολοκληρωμένο Σαββατοκύριακο του Χάμιλτον από τότε που έβαλε τα κόκκινα. Δυνατό ξεκίνημα, σταθερός ρυθμός, ελεγχόμενη επιθετικότητα και εξαιρετική ικανότητα διαχείρισης της πίεσης τόσο εκτός όσο και εντός της ομάδας. Δυστυχώς όμως, για ένα άλλο από τους μεγάλους αστέρες του αθλήματος, το Σαββατοκύριακο φαινόταν πολύ διαφορετικό. Ο Max Verstappen υπέμεινε αυτό που μπορεί να περιγραφεί μόνο ως ένας αγώνας άθλιος. Στην πραγματικότητα, ολόκληρο το Σαββατοκύριακο ήταν άθλιο για την Red Bull. Από τις πρώτες κιόλας δοκιμές το αυτοκίνητο φαινόταν να μην έχει πρόσφυση. Ο Verstappen παραπονιόταν επανειλημμένα για την ισορροπία και τη συνολική αίσθηση και αυτό το πρόβλημα δεν φάνηκε ποτέ να εξαφανίζεται. Όταν ξεκίνησε ο αγώνας μάλιστα, τα πράγματα χειροτέρεψαν. Η εκκίνησή του ήταν κάκιστη, γεγονός που τον έριξε πιο πίσω στην κατάταξη από ό,τι θα ήθελε. Στη συνέχεια, το πρώτο stint με τα μαλακά δεν λειτουργήσε καθόλου, τα ελαστικά δεν παρήχαν την απόδοση που περίμενε η ομάδα και ο Verstappen ως αποτέλεσμα δυσκολεύτηκε να διατηρήσει ανταγωνιστικό ρυθμό. Αργότερα στον αγώνα, μόλις έβαλε τα σκληρά, τα πράγματα βελτιώθηκαν ελαφρώς, αλλά μέχρι εκείνο το σημείο ήταν ήδη παγιδευμένος στο midfield. Σε κάποιο σημείο βρέθηκε ακόμη και πίσω από την Haas του Όλι Μπέρμαν, κάτι που ίσως τα λέει όλα για το πόσο περιορισμένος είχε γίνει ο ρυθμός της Red Bull κατά τη διάρκεια της Κυριακής. Τελικά, με μόλις 11 γύρους να απομένουν στο ρολόι, ο αγώνας του Verstappen έληξε οριστικά λόγω μηχανικής βλάβης. Και λαμβάνοντας υπόψη πόσο απογοητευμένος είναι με την τρέχουσα γενιά αυτοκινήτων ο Ολλανδός, ειδικά με την έντονη έμφαση στην μπαταρία, η εγκατάλειψη μπορεί να ήταν σχεδόν ένα μικρό έλεος, επειδή ο ίδιος ο αγώνας σαφώς δεν ήταν μια ευχάριστη εμπειρία για τον τετράκης παγκόσμιο. Και πάμε να μιλήσουμε για την ιστορία του Σαββατοκύριακου. Κίμι Αντονέλη. Ο νεαρός οδηγός της Mercedes εξασφάλισε την πρώτη του pole position και με αυτή την πρώτη του νίκη στην Φόρμουλα 1. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν επιβεβαιώνει αυτό που πολλοί άνθρωποι μέσα στο paddock υποψιαζόντουσαν εδώ και αρκετό καιρό, ότι ο Αντονέλη είναι πραγματικά η επόμενη μέρα για τη Mercedes. Αυτό που κάνει το επίτευγμα του Αντονέλη ιδιαίτερα ενδιαφέρον είναι και το πλαίσιο γύρω από την άφιξή του στην Φόρμουλα 1, οδηγώντας φυσικά μέχρι την πρώτη του νίκη τις περασμένες ώρες. Όταν προήχθη στη θέση της Mercedes μετά από μόλις μία σεζόν στη Φόρμουλα 2, υπήρχαν πολλά ερωτήματα σχετικά με το αν η μεταγραφή είχε γίνει πολύ νωρίς. Εξάλλου, ήταν τεράστια η πίεση για έναν νεαρό οδηγό να αντικαθιστά τον Λούις Χάμιλτον. Ξαφνικά δεν βρίσκεσαι μόνο στην Φόρμουλα 1, αλλά και σε μία από τις πιο υψηλού προφίλ θέσεις σε όλο το άθλημα. Και για ένα διάστημα φαινόταν ότι η πίεση μόνο αυξανόταν. Ακόμη και ο επικεφαλής της ομάδας, Τότο Wolff, έκανε κάποια δημόσια σχόλια στα τέλη του 2025 που φάνηκαν να αυξάνουν ακόμη περισσότερο τις προσδοκίες. Αλλά, αν μη τι άλλο, αυτές οι πιέσεις φαίνεται να έχουν επιταχύνει την ανάπτυξη του Αντονέλη. Αυτό το Σαββατοκύριακο στη Σαγκάη έμοιαζε με το αποκορύφωμα αυτής της ανάπτυξης. Σίγουρα δεν ήταν τέλειος, υπήρχαν ακόμη σημάδια απειρίας, ειδικά κατά τη διάρκεια του αγώνα sprint και κατά τη διάρκεια ενός μικρού λάθους αργά στο Grand Prix, αλλά το πιο σημαντικό ήταν ότι ποτέ δεν φαινόταν να χάνει τον αγώνα από τα χέρια του. Ο ρυθμός του ήταν δυνατός, η διαχείρισή του ήταν ψύχρεμη και γενικά χειρίστηκε την πίεση καλά. Σε μια πλήρη απόσταση αγώνα ισοφάρισε αποτελεσματικά τον George Russell, τον πολύ έμπειρο, θα μπορούσαμε να πούμε, συμπαίκτη του. Η
κατατακτήρες μπορεί ακόμη να μην είναι το φόρτε του, είναι ένας τομέας που χρειάζεται βελτίωση, αλλά το ακατέργαστο δυναμικό είναι σαφώς εκεί. Ακόμη και ο ίδιος ο Max Verstappen παραδέχθηκε ότι δεν εξεπλάγει. Αυτό σίγουρα θα γινόταν, είπε ο Verstappen, και δεν θα είναι το τελευταίο του. Πάμε όμως και στο άλλο άκρο του φάσματος, καθώς η Aston Martin υπέμεινε ένα ακόμη εξαιρετικά δύσκολο Σαββατοκύριακο. Και τα δύο αυτοκίνητα δεν κατάφεραν να τερματίσουν τον αγώνα. Το ένα εγκατέλειψε μετά από μόλις 9 γύρους, το άλλο άντεξε λίγο περισσότερο πριν αναγκάσει τον οδηγό του να σταματήσει μετά από 32 γύρους. Και πέρα από τα ζητήματα αξιοπιστίας, υπάρχει ένα άλλο ανησυχητικό σημάδι. Η ομάδα δεν φαίνεται να έχει καθόλου ανταγωνιστικό ρυθμό. Στην πραγματικότητα, η Aston Martin αυτή τη στιγμή μάχεται με ομάδες όπως την Cadillac για μια θέση στο χαμηλότερο midfield. Και αυτή τη στιγμή η Cadillac φαίνεται στην πραγματικότητα ελαφρώς πιο μπροστά. Αυτό δεν είναι το είδος της σύγκρισης που περίμενε να κάνει η Aston Martin στην αρχή αυτού του νέου κύκλου κανονισμών. Και για να είμαστε δίκαιοι, η ομάδα ίσως γνώριζε ήδη από τις δοκιμές του Μπαχρέιν ότι οι πρώτοι αγώνες του 2026 μπορεί να είναι πραγματικά δύσπεπτοι. Αλλά το να γνωρίζεις κάτι διανοητικά και να το βιώνεις κατά τη διάρκεια ενός τριημέρου είναι δύο πολύ διαφορετικά πράγματα. Πάμε όμως να μιλήσουμε και για ένα πιο ενθαρρυντικό αποτέλεσμα. Η Alpine έφυγε από το κινέζικο Grand Prix με διπλό τερματισμό στους βαθμούς. Τόσο ο Pierre Gasly όσο και ο Franco Colapinto κατάφεραν να αρπάξουν βαθμούς τερματίζοντας έκτος και δέκατος αντίστοιχα. Κανένας από τους δύο οδηγούς δεν είχε τον τέλειο αγώνα, υπήρχαν μικρά λάθη και ακατάστατες στιγμές, αλλά από την οπτική γωνία της ομάδας το αποτέλεσμα εξακολουθεί να μετράει ως ένα σημαντικό βήμα προς τα εμπρός. Ο ενακτήριος αγώνας στη Μελβούρνη ήταν πιο δύσκολος, αλλά η διάταξη της πίστας της Σαγκάης βοήθησε να συγκαλύψει μία από τις μεγαλύτερες αδυναμίες του αυτοκινήτου της Alpine, η οποία είναι η υποστροφή στις υψηλές ταχύτητες. Με λιγότερες γρήγορες στροφές λοιπόν να αποκαλύπτουν αυτό το πρόβλημα, το αυτοκίνητο φαινόταν πολύ πιο ανταγωνιστικό. Ο Gasly ειδικότερα φαινόταν άνετος με το αυτοκίνητο καθ' όλη τη διάρκεια του Σαββατοκύριακου. Και για τον Colapinto το αποτέλεσμα ήταν σημαντικό για έναν ακόμη λόγο. Έβαλε τέλος σε ένα μακρύ σερί 24 αγώνων χωρίς να κερδίσει βαθμό. Αυτό είναι σίγουρα μια τεράστια ψυχολογική όθηση για κάθε οδηγό, πόσο μάλλον για τον Αργεντίνο. Και ιστορικά μιλώντας, ήταν επίσης η πρώτη φορά που η Alpine τερματίζει με διπλούς βαθμούς μετά από το βραζιλιάνικο Grand Prix του 2024, όταν οι Gasly και Esteban Ocon ανέβηκαν και οι δύο στο βάθρο. Και μιλώντας για εντυπωσιακές εμφανίσεις, άλλη μία ήρθε από τον Liam Lawson. Ο Lawson τερμάτισε 7ος και συγκέντρωσε 6 βαθμούς κατά τη διάρκεια του αγώνα, κάτι που αποτελεί πολύ ισχυρή απόδοση εάν αναλογιστεί κανείς πόσο περιορισμένος φαινόταν ο ρυθμός του αυτοκινήτου της Racing Bulls. Το μακροπρόθεσμο μέλλον του στη Φόρμουλα 1 πιθανότατα θα εξαρτηθεί από το πώς θα συγκριθεί με το συμπαίκτη του Arvid Lindblad. Αυτό το Σαββατοκύριακο έδωσε σίγουρα στον Lawson ένα μικρό πλεονέκτημα σε αυτή την εσωτερική σύγκριση. Ήταν ένα Σαββατοκύριακο με sprint που σήμαινε περιορισμένος χρόνος προπόνησης για τον Lindblad και δύο ξεχωριστά τέτακε κατέστρεψαν ουσιαστικά τις πιθανότητες του Arvid να πετύχει μια δυνατή απόδοση. Αλλά ο Lawson έπρεπε ακόμα να αποδώσει και έκανε ακριβώς αυτό. Παρά το γεγονός ότι παραδέχθηκε ότι το αυτοκίνητο δεν ήταν ιδιαίτερα ανταγωνιστικό, διαχειρίστηκε τον αγώνα εξαιρετικά και έβγαλε το μέγιστο αποτέλεσμα από την κατάσταση. Σίγουρα δεν ήμασταν γρήγοροι αυτό το Σαββατοκύριακο, αλλά σώσαμε ένα καλό αποτέλεσμα, παραδέχθηκε ο Lawson μετά τον αγώνα. Μία ομάδα ωστόσο που δεν κατάφερε να σώσει τίποτα ήταν η Audi. Ο Γερμανός κατασκευαστής είχε ήσυχα μεν στην Κίνα το πρώτο της απογοητευτικό Σαββατοκύριακο. Κανένα από τα δύο αυτοκίνητα δεν έδειξε ιδιαίτερα δυνατό ρυθμό, αλλά η μεγαλύτερη ανησυχία είναι η αξιοπιστία. Αυτή τη στιγμή κάθε Audi φαίνεται να έχει περίπου 50-50 πιθανότητες να εκκινήσει τον αγώνα. Αυτή τη φορά ο κλήρος έπεσε στον Γκαμπριέλ Μπορτολέτο που δεν ξεκίνησε λόγω αυτού που η ομάδα περιέγραψε αόριστα ως τεχνικό πρόβλημα. Εν τω μεταξύ, ο Νίκο Χούλκενμπεργκ κατάφερε να ξεκινήσει τον αγώνα, αλλά τα πράγματα δεν πήγαν ομαλά. Είχε ένα κακό πέταγμα από την γραμμή εκκίνησης, ένα αργό pit stop κατά τη διάρκεια του αγώνα
και κάτι που φαινόταν σαν μια αμφισβητήσιμη στρατηγική απόφαση από το pit wall. Λαμβάνοντας υπόψη πόσα αυτοκίνητα αποσύρθηκαν επίσης από τον αγώνα, αυτό ήταν ακριβώς το είδος του χαοτικού γεγονότος όπου η Audi θα μπορούσε να έχει εκμεταλλευτεί για να κερδίσει πολύτιμους βαθμούς. Αντίθετα, η ομάδα έφυγε με άδεια χέρια και για να γίνουν τα πράγματα ακόμη χειρότερα, η Williams είναι πλέον ισόβαθμη με την Audi παρά τις δικές της δυσκολίες. Ένας οδηγός που επίσης σίγουρα φεύγει από την Κίνα απογοητευμένος είναι ο Esteban Ocon. Για ένα διάστημα φαινόταν ότι θα οδεύει προς ένα εκπληκτικά δυνατό αποτέλεσμα. Κατά τη διάρκεια της περίοδου του αυτοκινήτου ασφαλείας, ο Ocon έμεινε χωρίς pit stop περισσότερο από όλους και βρέθηκε για λίγο να τρέχει μέσα στην πρώτη τριάδα. Αλλά όλα πήγαν στραβά κατά τη διάρκεια μιας απόπειρας προσπέρασης του Φράνκο Κολαπίντο. Προσπαθώντας να περάσει από τις απαιτητικές πρώτες στροφές, ο Ocon έκανε λάθος. Ήταν ένα λάθος που αργότερα παραδέχθηκε ότι ήταν εξ ολοκλήρου δικό του και δυστυχώς ήταν ένα λάθος που ουσιαστικά κατέστρεψε τον αγώνα του. Δεν θα είχε νικήσει τον τιμή του Όλι Μπέρμαν ούτως ή άλλως, αλλά θα μπορούσε τουλάχιστον να διασώσει μερικούς βαθμούς. Αντίθετα, μετά από 2 αγώνες, τώρα βρίσκεται πίσω από τον Μπέρμαν 17-0 στην κατάταξη του πρωταθλήματος. Και κλείνοντας, ας μιλήσουμε για κάποιες καλές εμφανίσεις. Πρώτον, ο Κάρλος Σάινθ πραγματοποίησε μια αξιοσημείωτη οδήγηση, τερματίζοντας ένατος για την Williams, το αυτοκίνητο της οποίας είναι αυτή τη στιγμή υπέρβαρο και καθόλου ανταγωνιστικό, γεγονός που καθιστά την κατάκτηση βαθμών εξαιρετικά δύσκολη υπό κανονικές συνθήκες. Αυτός ο αγώνας ωστόσο ήταν κάθε άλλο παρά φυσιολογικός. Με πολλά αυτοκίνητα να εγκαταλείπουν, ο Σάινθ κατάφερε να εκμεταλλευτεί το χάος. Έτρεξε για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα με σκληρά ελαστικά και οδήγησε έναν πολύ ελεγχόμενο αγώνα. Αργότερα έπρεπε να αμυνθεί σκληρά απέναντι σε μια ταχύτερη Alpine, οδηγούσε ο Κολαπίντο, αλλά κράτησε τη θέση του και εξασφάλισε 2 πολύτιμους βαθμούς. Για μια ομάδα στην κατάσταση της Williams, ακόμη και 2 μόνο βαθμοί είναι νίκη. Και τέλος, μία από τις εξαιρετικές εμφανίσεις του midfield προήλθε από τον Όλι Μπέρμαν. Ο Μπέρμαν τερμάτισε 5ος και ήταν ένα αποτέλεσμα που υπογράμμισε πόσο γρήγορα προσαρμόζεται ο Βρετανός στην Φόρμουλα 1. Ήταν ήδη ανταγωνιστικός από την Αυστραλία και μόνο συνέχισε αυτή τη φόρμα στη Σανγκάι. Νωρίτερα το Σαββατοκύριακο έχασε από τον Γκάσλι στις κατατακτήρες και από τον Λόσον στον αγώνα sprint, αλλά όταν ξημέρωσε Κυριακή είχε την ισχυρότερη απόδοσή του μέχρι σήμερα. Στην πραγματικότητα, πιθανότατα θα είχε τερματίσει μπροστά από το Verstappen, ακόμα και αν η Red Bull δεν εγκατέλειπε. Καθ' όλη τη διάρκεια του αγώνα διαχειρίστηκε εξαιρετικά το περίπλοκο σύστημα ενέργειας, προσπερνώντας αρκετούς οδηγούς συμπεριλαμβανομένων των 2 Alpine, Ocon, Hülkenberg και Lindblad. Παρόλο που έχει παραδεχθεί όμως ότι δεν του αρέσει ιδιαίτερα το τρέχον σύστημα αγώνων που δημιουργείται από τους κανονισμούς του 26, ο Μπέρμαν φαίνεται να μαθαίνει πώς να το χρησιμοποιεί άκρως αποτελεσματικά. Και αυτήν είναι μια δεξιότητα που θα μπορούσε να τον εξυπηρετήσει πολύ καλά καθώς η σεζόν συνεχίζεται. Θα ήθελα όμως να ακούσω και την δική σου άποψη. Για το κινέζικο Grand Prix συνέβησαν πάρα πολλά κατά τη διάρκεια του αγώνα, κάναμε έτσι μια μικρή προσπάθεια να τα καλύψουμε όλα, αλλά εννοείται πως θα θέλαμε να ακούσουμε και την δική σου άποψη κάτω στα σχόλια. Πάρε μέρος λοιπόν ή ξεκίνα τη συζήτηση και μην ξεχάσεις like, share, εγγραφή, hype, όλα αυτά μας βοηθάνε να μεγαλώσουμε την παρέα του Pit Lane Greece, αλλά και να φτάσουμε το συγκεκριμένο βίντεο σε περισσότερους φίλους της Φόρμουλα 1 σαν και σένα. Social media υπενθυμίζω, Instagram, Facebook, Pit Lane Greece Official και Spotify Motorsport Chronicles. Όπως και να έχει όμως, αυτά ήταν όλα όσα είχαμε να πούμε για το σημερινό μας βίντεο και για ακόμη μια φορά ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους όσους ήσασταν στην παρέα μας. Φίλες και φίλοι του Pit Lane Greece, φίλες και φίλοι της Φόρμουλα 1, ήμουν ο Παναγιώτης Ψαρής. Μέχρι το επόμενο μας βίντεο, να είστε πάντα καλά.